παιδιά, δεν ξέρω σήμερα. Κάτι έφαγα και με έχει πειράξει λίγο το... Νιώθω μία... Ωπω χαμός. Μαλάκα είσαι γαμηθεί να κλάλεις. Εκείνες τις μπάμιες που τις είχα μια εβδομάδα έξω. Ναι, και εμένα μαλάκα με κάνει. Το λέρασε το σοβράκο μαλάκας. Ωπω μαλάκα. Γάμο, τι. Κλείσου το ρε μαλάκα με παίρνεις. Και καλά. Τι καλά. Μαλάκα γαμήθηκε αυτός. Εντάξει, να σου πω τελειώσαμε το κλάσιμο. Εντάξει, έρχεται τα λιμία. Όχι άλλη ποιότητα. Είχε και ουρά. Να σου πω. Πες μου για να μην χαλάμε τη μνήμη. Δεν έχεις άλλη κλαντιά να το κλείσω. Νομίζω πρέπει να τελειώσει.